Τελευταίος αποχαιρετισμός λοιπόν, Αδαμαντία Λιόλιου, στον τέος βασιλιά Κωνσταντίνο, με υψηλούς προσκεκλημένους της οικογένειάς του. Η οικογένειά του, η οποία έφτασε νωρίτερα εκεί, βαθιά συγκινημένη όλοι τους. Και ακόμη αυτή την ώρα, Λίνα, το Ευαγγέλιο στο πλαίσιο της εξοδίου ακολουθίας που χωροστατεί. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πας Ελλάδος Ιερώνυμος και συγχωροστατούν οι 12 συνοδικοί Μητροπολίτες σε κλίμα συγκίνησης, καθώς όλοι λένε το τελευταίο αντίο στον τέος βασιλιά Κωνσταντίνο. Τηρήθηκε απαρέγκλητα το πρωτόκολλο των υψηλών προσώπων. Είδαμε εδώ τα παιδιά του, τους γιους του αρχικά, τον Παύλο, τον Νικόλαο και το Φίλιππο να συνοδεύουν τη σωρό, καθώς μετακινήθηκε από το παρεκκλήσι του Αγίου Ελευθερίου εδώ δίπλα στην Μητρόπολη, όπου και βρισκόταν για ένα άτυπο λαϊκό προσκύνημα, μέσα στην Μητρόπολη για την τέλεση της εξοδίου ακολουθίας, για το τελευταίο ταξίδι λοιπόν του τέος βασιλιά Κωνσταντίνου, ενώ μάλιστα τηρήθηκε το πρωτόκολλο των υψηλών προσώπων κατά τις αφήξεις, όπως και για το σημείο για το οποίο κάθονται. Ιδιαίτερα χειροκροτήματα συγκέντρωσε η Άννα Μαρία, η σύζυγος του τέος βασιλέα Κωνσταντίνου, η οποία έφτασε τελευταία, συνοδευόμενη από την σύζυγο του Παύλου, του πρωτότοκου γιού του, την Μαρή Σαντάλ. Μάλιστα ο Παύλος, τα μέλη της βασιλικής οικογένειας και όσους φέρουν ενεργεία τίτλους βρισκόταν εδώ μπροστά στην είσοδο της Μητρόπολης, έκανε την υπόκληση, τους αγκάλιασε και τους φίλησε. Μάλιστα στις κυρίες, τις πριγκίπισσες και τις βασίλισσες, έκανα και ένα χειροφίλημα και εισήλθαν στη συνέχεια μέσα εδώ στον Ιερό Ναό. Σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, δεν θα διαρκέσει πολύ εξόδιος ακολουθία. Αναμένουμε σε λίγη ώρα τον επικίδιο από τον πρωτότοκο γιο Παύλο. Ενώ μάλιστα, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, έναν επικίδιο θα εκφωνήσει και ένα μέλος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, καθώς ο τέος βασιλέας ήταν και Ολυμπιονίκης, καθώς και ένα άλλο πρόσωπο. Μένει να δούμε ποιος θα είναι και αν θα υπάρξει κάποια αλλαγή. Και στη συνέχεια θα βγει η σωρός από την Μητρόπολη προκειμένου να ακολουθήσει τη διαδρομή με μια σύντομη στάση προς το Σύνταγμα για τα πρώην βασιλικά κτήματα στο Τατόι, όπου εκεί, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, θα γίνει το τρισάγιο από τον Μητροπολίτη Ηλίου Αθηναγόρα, ο οποίος είναι και ο αρμόδιος. Αυτή την ώρα ακούμε το πλήθος που ξεσπά σε χειροκροτήματα. Αν μπορεί να γυρίσει η κάμερα. Να γυρίσει λίγο ο Κωνσταντίνος ο Παπαδάτος. Χειροκροτήματα λοιπόν από το λίγο πλήθος. Και τον κόσμο που βρίσκεται εδώ στο σημείο. Είναι εκατοντάδες πιστοί πολίτες μέχρι αυτή την ώρα που παραμένουν εδώ. Πλήθος κόσμου βρέθηκε και στο παρεκκλήσι για να δώσει το ίστατο χαίρε στο τέος βασιλέα Κωνσταντίνο. Βλέπετε και τις σημαίες που έχουν κάποιοι και κρατούν ακόμη στα χέρια τους. Τα στεφάνια παραμένουν εδώ μπροστά στην είσοδο. Τα μεγάφωνα ηχούν και ακούμε την εξόδιο ακολουθία που ψάλλεται αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι τελειώνει και θα ακολουθήσουν στη συνέχεια οι επικίδοι. Εδώ βλέπουμε την οδό Μητροπόλεως, είναι στα δεξιά μου, εκεί τώρα που στρέφει ο Κώστας ο Παπαδάτος στην κάμερα. Είναι πλήθος του κόσμου που περιμένει. Μάλιστα. Όπως και ήταν μια τεράστια ουρά που σχηματίστηκε για να αποχαιρετήσει τον τέος βασιλιά.